Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ναι, από ό,τι βλέπετε έχω πάρει υπολογιστή, γιατί δεν ξέρω αν θυμάστε τα παλιά βίντεο που ήταν κάτι βλακίες που ανέβαζα με το mobile, που στην κυριολεξία απλά ήταν το Geometry Dash ή κάτι τέτοιο και έπαιζα και ήταν για κάτι δεύτερα, ή ένα Hollow Knight που είχα βγάλει βίντεο που δεν ξέρω τι έκανα με τη ζωή μου. Αλλά αποφάσισα να επιστρέψω τώρα που έχω αυτόν τον. Που έχω ένα καινούριο υπολογιστή, που έχω έναν υπολογιστή επιτέλους. Και είπα να γίνω YouTuber, επειδή πάντα ήθελα να γίνω YouTuber. Ναι, είμαι σε αυτό το παιχνίδι γιατί καταρχήν ήθελα να εξηγήσω κάποια πράγματα. Ήθελα να εξηγήσω, ξέρω, γιατί είμαι στο YouTube και ποιος είναι ο σκοπός μου και τι βίντεο θα ανεβάζω, τι θα κάνω. Αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα παιχνίδι του Roblox που είναι πολύ ρεαλιστικό. Μόνο και μόνο επειδή ήθελα να μιλήσουμε και όχι να παίξω παιχνίδια. Τώρα θα παίζω, ναι, κάποιοι μπορεί να μας αρέσει το Roblox. Εντάξει. Θα παίζω και άλλα παιχνίδια, μην ανησυχείτε. Έχω ολόκληρη υπολογιστή, δεν θα παίζω μόνο Roblox. Γιατί τελειώς τι νόημα θα έχει να πάρω τέτοιο υπολογιστή μόνο και μόνο για να παίζω κάτι Roblox παιχνίδια που είναι το Beyond για 5 χρόνια. Ναι. So. Για αρχή, να ξέρετε ότι το ίντερνετ μου είναι από τα McDonald's. Δηλαδή, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν είναι για να παίζω παιχνίδια και να τραβάω βίντεο, αλλά εγώ το κάνω επειδή μ' αρέσει. Τώρα η ποιότητα στα βίντεο μπορεί να είναι λίγο σκατά. Δεν ξέρω πώς θα βγει το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Αλλά εγώ προσπαθώ. Δεν. Οκ, δεν θα ξεκαθαρίσω κάτι άλλα πράγματα. Καταρχήν στο κανάλι θα παίζω διάφορα παιχνίδια που θα μου προτείνετε εσείς. Δηλαδή μπορείτε να μου προτείνετε διάφορα παιχνίδια όπως ένα που έχω παίξει πρόσφατα. Το Paint the Dark Revival, όσο το ξέρετε. Και μπορώ να παίξω και άλλα παιχνίδια τέτοια. Ό,τι παιχνίδι θέλετε βασικά μπορώ να παίξω. Μάλλον, δεν ξέρω πόσο αντέχει ο υπολογιστής μου. Ο υπολογιστής μου δεν είναι και ο καλύτερος. Έκανε 1000 ευρώ, το πήρα από τα public. Έχω και μια οθόνη που έκανε μόνο 120, άρα έπρεπε να πάρω μια πιο ακριβή, αλλά δεν έχω λεφτά. Αυτό που θέλω να πω, δεν θα είμαι πως κάποιος YouTuber που είναι σε φάση κάντε like και subscribe, μην έρθω στο σπίτι σας. Κάντε like και subscribe γιατί είμαι ο Χριστός και αν δεν κάνετε like και subscribe και αν κάνετε scroll θα πάτε στη κόλαση. Ναι, δεν είμαι τέτοιος. Αν θέλετε κάνετε subscribe, εγώ δεν λέω σε κανένα να κάνει subscribe. Δεν με νοιάζει να κάνει subscribe και μόνο βλέπετε τα βίντεο μου με ευχαριστεί, με κάνει χαρούμενο. Άρα δεν χρειάζεται να κάνετε subscribe, ok. Απλά μην κάνετε, αν θέλετε κάντε, δωρεάν είναι, αλλά δεν θα σας πείσω εγώ να κάνετε όπως κάποια άλλοι YouTubers που λένε κάντε subscribe. Είμαι έτοιμος να χτυπήσω 1.000.000 subscribers, κάντε subscribe για να το φτάσουμε και κολλάει στο 999.999. Δηλαδή, εντάξει τώρα. Be serious. Ωραία, αυτός τι πας παίζει πιάνο. Τι είναι αυτό το avatar, ρε σατανά. Με κοιτάς μάλλον. Ωραία. This guy's weird. Δεν ξέρω, αυτά πάνω κάτω. Απλά ήθελα να σας κάνω ένα μικρό introduction. Εντάξει, δεν ξέρω. Αυτό τι είναι τώρα. Ok, anyways. Απλά ήταν εδώ ένα τσιλάρο, δεν. Για να σας πω αυτά τα πράγματα. Ξέρω ότι δεν θα έχω πολλά views, δεν θα έχω πολλούς subscribers, δεν θα είναι πολλοί που με παρακολουθούν. Δεν με νοιάζει, πραγματικά δεν με νοιάζει. Έστω και ένας viewer, όχι φίλος μου, ένας viewer ξένος. Σε παρένθεση ξένους, γιατί Έλληνας θα είναι, δεν μπορώ, μιλάω ελληνικά, δεν μπορούν να με δουν Άγγλοι και όσοι ξέρουν ελληνικά. Μπορεί να με δουν Αλβανοί. Περισσότεροι είναι στην Ελλάδα και ξέρουν ελληνικά, αλλά οκ. Ναι, δεν θα παίξω τίποτα, δεν ήρθα για gameplay, άρα απλά μπορείτε να φύγετε από αυτό το βίντεο αν θέλετε, αλήθεια. Απλά ήθελα να πω αυτά τα πράγματα. Μπορώ να κάνω να κάτσω, δηλαδή. Θα τα Roblox παιχνίδια, ρε bro. What the fuck.
Οκ. What the... Οκ, απλά κόλλησε ο πάτος μου και είναι delay as fuck λόγω του ίντερνετ μου. Ξαναλέω, έχω ίντερνετ από τα McDonald's. Πάση περίπτωση. Bro, γιατί μπορείς να κάτσεις? Bro, γιατί μπορείς να κάτσεις εδώ πέρα? Δηλαδή, ποιος είσαι ρε? Ποιος είσαι ρε? Πεις δεν ξέρω που στο διάολο είμαι. Αλλά... What the... Εγώ που είμαι δεν είναι καλά. Γεια σου τύπησα. Κάθονταν εδώ πέρα και διάβαζε τη βίβλο. Τι είναι αυτό το βιβλίο δηλαδή? Και πίνε το τσάι. Κάτσω εγώ. Τώρα της πήρα τη θέση. Τέλος πάντων. Θα βάλω και το κατάλληλο τραγούδι για να κάτσουμε εδώ πέρα και να συζητήσουμε. Βάλω μια πολύ χαλαρή μουσική. Και που λέτε... Όχι, εντάξει, όχι. Όχι, εντάξει. Αλλά, τέλος πάντων. Αυτά. Τώρα, αν είναι κανένας και παρακολουθεί αυτό το βίντεο και έχει φτάσει σε αυτό το σημείο, μπράβο του, πραγματικά τον εκτιμώ. Εγώ δεν έχω έρθει για να βγάλω λεφτά από το YouTube, γιατί δεν με νοιάζουν τα λεφτά. Μα ακούσετε, δεν με νοιάζουν λεφτά από το YouTube, έτσι γενικότερα, βεβαίως και με νοιάζουν. Αν θέλετε κάντε subscribe και μόνο με βασικά, από ό,τι ξέρω, δεν είμαι σίγουρος, και μόνο με τα views παίρνει λεφτά ένας YouTuber, επειδή λόγω των διαφημίσεων, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ευχαριστώ αν βλέπετε αυτό το χαζό κανάλι, υπάρχουν τόσα πολλά ωραία κανάλια, όπως Creekcraft, αν βλέπετε που παίζει Roblox. Creekcraft δεν ξέρω αν βλέπετε, γιατί είστε και Έλληνες, όχι όσοι βλέπετε. Yo, ποιος θυμάται τον Under of Hazel, κάπως έτσι, που κάνει τη σειρά του κάτω από το Minecraft. Πρώτα ήταν peak, αλλά ναι, όλοι τον θέλανε για τη σειρά και όχι για τον ίδιο, ναι. Αλήθεια είναι και εγώ για αυτό το θέλα. Αλλά και ο ίδιος μου άρεσε, ήταν πολύ συμπαθητικός και πολύ ωραίος τύπος. Και τώρα έχει γίνει Άγγλος, έχει αγγλόφωνο κανάλι. Έχει δει ποτέ κανείς σας Gunnerboss? Παλιά ο Gunnerboss ήταν στα primes του, ήτανε τέλεια, ήτανε τέλειος, έπαιρνε πάρα πολλά views, δηλαδή πάρα πολλά views. Τώρα μπορεί να κάνω delete τα παλιά βίντεο, μπορεί τώρα βλέπετε αυτό το βίντεο να μην υπάρχουν ήδη, αλλά ναι, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Πείτε μου στα σχόλια όσοι βλέπετε, αν θέλετε να μου προτείνετε παιχνίδι να παίξω. Δεν πειράζει. Δεν με πειράζει αν δεν θέλετε να γράψετε σχόλια ή απλά αν βαριέστε ή δεν σας αρέσει το content μου. Γιατί αν σας αρέσει το content μου, απλά στη κυριολεξία τώρα είμαι στο Roblox και δεν ξέρω και εγώ τι κάνω με μου. Αλλά ναι. What the fuck? Πάμε στο υπόγειο του Δρακουμέλ. I probably shouldn't go down here. Και τι έχει εκεί κάτω? What the fuck? Okay, well, αυτό ήταν το βίντεο. Θα κάνω και άλλα βίντεο λίγα που κάνω introduce στον εαυτό μου και αυτά. Θα το κάνω σε άλλο βίντεο. Θέλω να πω ότι content πιο πολύ θα ανεβάζω και το τι είδους YouTuber είμαι. Δεν είμαι σαν τους που κάνουν beg για likes, views και μαλακίες. Στην κυριολεξία όμως, απλά ρε bro, είναι σπαστικό. Έχει κάτι σπαστικό τώρα. Επίσης, Roblox. Τι κάνεις? Αυτό θα το πω και σε άλλο βίντεο. Όσοι μπορείτε το έχετε δει από το Creekcraft και αυτά, αλλά μπορώ να το πω και εγώ. Roblox, το security σου. Το Roblox δεν είναι για παιδιά. Το Roblox το ίδιο, το CEO of Roblox, ο David Baszucki, έφαγε ban από το Roblox το ίδιο. Ναι, έφαγε ban το account του. Είχε μπανάρει έναν τυπά ο οποίος έβρισκε cheaters και τους έκανε ban. Δεν θα μας λέει το όνομά του. Θα θυμηθώ και θα πω σε άλλο βίντεο. Ήταν ένας τυπάς, απλά ήταν πολύ καλός moderator νομίζω, δεν ξέρω. Έψαχνε για hackers και τους έκανε ban για exploiters. Και το Roblox για κάποιο λόγο τον έκανε ban και αυτό ξεκίνησε ένα ολόκληρο πόλεμο. Έφαγε το Roblox ban από το Κατάρ. Τώρα όλοι έκανε, νομίζω, έφαγε, δεν ξέρω, έκαναν σου το Roblox. Δεν ξέρω τι ακριβώς έχει γίνει. Λένε ότι θα αλλάξει και ο CEO. Θέλουν να το κάνουν να παρατηθεί τη δουλειά του και να γίνει κάποιος άλλος. Imagine να γίνει ο Creekcraft. Δηλαδή ο Creekcraft να είναι ο CEO του Roblox.
That will be insane. Είδα κάποιον να πέφτει κάτι, δεν ξέρω. Οκ. Τέλος πάντων, θα μιλήσω για είδος θέματα σε άλλο βίντεο. Μπορώ να κάνω και βίντεο που απλά είμαι σε αυτό το παιχνίδι, σε κάποιο άλλο και τσιλάρω. Και απλά μιλάμε και έχουμε διάφορα. Μπορεί να κάνω και live streams για να μιλάμε σε real time και όχι να περιμένω ποιος θα γράψει σχόλιο στο κάθε βίντεο και αν θα γράψει. Αλλά δεν ξέρω τι χρειάζεται για να κάνω live. Θέλει 1000 subscribers ή κάτι. Δεν θυμάμαι. Γι' αυτό και θα κάνω απλά βιντεάκια μέχρι να φτάσω εκεί. Που δεν παίζει να φτάσω ποτέ στη ζωή μου. Το ονειρεύομαι, εντάξει, όλοι ονειρεύονται, όλοι που βγάζουν βίντεο ονειρεύονται να φτάσουν πολλούς subscribers, αλλά δεν είμαστε αυτοί, bro. Δεν είμαστε όλοι MrBeast, bro. Sorry. Αλλά ναι. Αυτό είναι το βίντεο, μην καθυστερώ άλλο μπλα και Yap Tycoon, για πουτσίνο. Ξέρω δεν παραγγείλατε ένα για πουτσίνο και εγώ για πάρω αυτή τη στιγμή. Ναι. I'm a yapper, I know. Να απλά αποτείνεται, μπορεί να σας πω και εγώ ότι παιχνίδια έχω στον υπολογιστή μου, μπας και θέλετε να παίξω κανένα. Επίσης, what? Yeah, νίκησα bro, trust. Okay. Αφού είναι το βίντεο, δεν θέλω να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Είναι το πρώτο βίντεο, ok, το quality μπορεί να σε κατάξει να ροήνει από το ίντερνετ μου. Πείτε μου αν θέλετε να σας δώσω τα PC specs μου. Μπορεί να κριντζάρετε με το GPU μου, αλλά εμένα μου αρέσει. Μπορεί να το έχετε μαντέψει τι GPU έχω, ή CPU, δεν ξέρω αν θέλετε μαντέψτε. Αν θέλετε μαντέψτε μόνοι σας, μπας και τύχετε σωστό. Τώρα, αυτά, ok. Πάρτε εδώ πέρα. Ωρε μάνα μου μια φασόλα. Είναι πάρα πολύ δυνατά αυτό, ok. Ναι. Εδώ πέρα η βίβλος. Αυτό είναι το βίντεο. Απίνα να σας άρεσε. Τι σας αρέσει βασικά. Είμαι εγώ και για πάρω. Τι. Οκ. Ανακάλυψα τα backrooms. Ανακάλυψα τα backrooms. Κυρίες και κύριοι, το βίντεο συνεχίζεται στα backrooms. Οκ, πέσαμε. Οκ. Αντίο, κάντε like και εγγραφή. Εντάξει, όχι. Κορυδεύω, μην κάνετε like και εγγραφή. Αν θέλετε κάντε, αλλά μη σας πρίζω τώρα τις μπάλες να κάνετε εγγραφή και like, ok. Τέλος πάντων, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Επίσης ξεκινάνε τα σχολεία, γάμο τη ζωή μου.